Ο παράγοντας κινδύνου, η υπέρταση, πάντα συμφωνούμε όλοι ότι είναι πάρα πολύ σημαντικός. Είναι μαζί με το κάπνισμα πρώτος παράγοντας. Στη χώρα μας είναι πρώτο κάπνισμα, με μικρή διαφορά, αλλά παγκόσμια ίσως η υπέρταση είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας. Αντίθετα για την χολυστερίνη που υπάρχει αμφιβολία. Έτσι, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας τη βάζει έκτη σαν παράγοντα. Και πραγματικά, όταν ξεκίνησα ειδικότητα πριν αμνημονεύτων χρόνων, η υπέρταση ήταν το πρώτο ενδιαφέρον που είχα και μάλιστα στο νοσοκομείο μας είχα ξεκινήσει πριν με πάρουν άλλα πράγματα έτσι, πιο πολύ. Είχα ξεκινήσει με το εργαστήριο να οργανώσω το ιατρείο υπέρτασης. Τώρα, ασχολούμενος με παιδιά με συγκινήσεις καρδιοπάθειας και με νέους, πάντα μετράγαμε την υπέρταση, πάντα μετράγαμε την πίεση στα παιδιά, ανεξάρτητα, ας πούμε, πριν όλη αυτή την θεωρία υπέρ της ιδιοπαθής υπέρταση για τα παιδιά. Και βέβαια στη σύγχρονη κοινωνία αναμένει κανείς να υπάρχουν κάποιες διαφοροποιήσεις στις τιμές της αρτηριακής πίεσης, γιατί υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Αυτό είναι ένα πυριοτόπουλο, μια χαρά, ας πούμε, κατά τα άλλα, αλλά εδώ εκεί στα Γκούντις κάτω στο Πασαλιμάνι, αυτό είναι το γεύμα του. Σήμερα βέβαια έχουμε και παιδιά που χάνουν τον ύπνο τους γιατί διαβάζουν μέσα στη νύχτα νομίζοντας ότι θα έχουν καλύτερη επίδοση, αλλά δεν έχουν. Οι γονείς τους πρέπει να ενημερωθούν ότι σύν της άλλης ανεβάζουν και την πίεση του παιδιού. Τουλάχιστον το στρες. Χωρίς αυτό να σημαίνει όμως ότι το κάνουν να έχει ιδιοπαθή αρτηριακή υπέρταση. Τα παιδιά είναι φοβισμένα, ειδικά όταν μπουν σε περιβάλλον ιατρικό που το έχουν συνδυάσει με ενέσεις και με επώδυνα πράγματα και είναι πολύ αγχωμένα σήμερα. Αυτά τα φαινόμενα είναι ακόμα πιο έντονα στην αμερικανική κοινωνία και πολύ πιο νωρίς από εμάς, η οποία κατέληξε να βγάλει guidelines το 2004 για τα παιδιά και τους εφήβους. Guidelines τα οποία έλεγαν ότι θα έπρεπε να εξετάζουν τα παιδιά από 3 ετών σε κάθε επίσκεψη και μάλιστα να προχωρούμε και σε περαπέρα διαγνωστικές εξετάσεις και σε θεραπεία. Αυτό το πήρανε οι Ευρωπαίοι το 2009. Κάνανε οδηγίες περίπου τις ίδιες, στις οποίες λέγανε ότι είναι ένα σοβαρό πρόβλημα πλέον, πρέπει τα συστήματα υγείας να το λάβουν σοβαρά υπόψη τους, πρέπει να ερευνούμε για αυτά τα παιδιά, να τα βάζουμε σε αγωγή κλπ. Αλλά αν φτιάξεις guidelines, στα οποία προσωπικά δεν έχω αντίρρηση κάθε άλλο με την evidence-based medicine, και αν τα έχω βάλει με guidelines είναι γιατί δεν τηρούν τους κανόνες των guidelines. Για να βγάλεις guidelines πρέπει να έχεις 2 πράγματα. Evidence, δηλαδή μελέτες που έχουν τρέξει, και έμπειρους σε αυτό το θέμα. Αυτά, άμα τα συνδυάσεις, βγάζεις guidelines. Τα συγκεκριμένα όμως δηλώνουν σαφώς ότι δεν έχουν τέτοιες ενδείξεις. Δηλαδή δεν έχουν τρέξει τέτοιες μελέτες και δεν υπάρχει και αντίστοιχη εμπειρία. Μιας και θα δείτε και παρακάτω, όσοι ασχολούνται με το θέμα, οι μισοί ξέρουν καλά την υπέρταση και οι άλλοι μισοί ξέρουν καλά τα παιδιά. Ανθρώπους να ξέρουν και υπέρταση και παιδιά δεν βρήκα, για να είμαι ειλικρινής, τουλάχιστον στην Ελλάδα, αλλά και υποθέτω και στους υπόλοιπους. Με αποτέλεσμα οι Βρετανοί να διαφωνήσουν και να πούν από το 2010 ότι εμείς δεν κάνουμε screening, λέει, διότι δεν έχουμε κανένα λόγο να το κάνουμε στα παιδιά, διότι ακριβώς δεν έχουμε αυτά τα στοιχεία. Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ποιες είναι οι φυσιολογικές τιμές, δεν μπορούμε να πούμε πώς μπορούμε να ελέγξουμε την πίεση στα παιδιά και ποια θα χρειαστούν, τι σχέση έχει αυτό στο αν θα εκδηλώσουν υπέρταση σε μεγαλύτερη ηλικία και η θεραπεία σε πού θα οδηγήσει και τι παρενέργειες θα έχει. Το 12 όμως βγάλαμε. Εν τω μεταξύ είχα κάνει κάποιες θυελλώδεις κι εγώ έτσι παρεμβάσεις σε αυτό το θέμα, σε διάφορα συνέδρια, και ουσιαστικά αντιγράψαμε εμείς αυτά που έλεγε η Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία. Και πρέπει, λέει, μάλιστα, τονίσαμε, όπως και εκείνοι, να εστιαστούμε στην ιδιοπαθή. Γιατί οι δευτεροπαθείς είναι πάρα πολύ σπάνια. Δηλαδή, 3 παιδιά στα 10.000 γεννήσεις έχουν ισθμό, το οποίο διαγνώσκεται συνήθως πλέον πολύ νωρίς, και κάποια πάλι πολύ σπάνια περιστατικά έχουν νόσο νεφρική που θα κάνει κάποιας μορφής υπέρτασης. Και μάλιστα συζητώντας με έναν νεφρολόγο από τον Πέδρο μου είπε ότι, ξέρετε, λέει, κύριε Ντέλο, εμείς πρώτα, λέει, διαγνώσκουμε την νόσο και μετά βλέπουμε την υπέρταση. Δηλαδή δεν μας καθοδηγεί η υπέρταση στην νόσο, συνήθως, σχεδόν πάντα.
Και τα δικά μας επομένως guidelines είπαν ότι σε αντίθεση με τους ενήλικες που υπάρχουν μελέτες, προοπτικές κλπ., στα παιδιά οι προτινόμενοι στόχοι βασίζονται σε στατιστικά κριτήρια κατανομής ακριβώς όπως και για τον ορισμό των διαγνωστικών ορίων της υπέρτασης. Τι σημαίνει αυτό? Και μάλιστα βάλουν και κάποια όρια. Τι σημαίνει στατιστικά? Να πούμε δηλαδή αυθαίρετα ότι όποιος ξεπερνάει από την 25η και πάνω θέση έχει υπέρταση. Αν ξεπερνάει την 29η έχει και πιο σοβαρή υπέρταση, και αν είναι 90 με 95 έχει προϋπέρταση. Προϋπέρταση για τους Αμερικάνους, υψηλή φυσιολογική για τους Ευρωπαίους. Έτσι. Αυτά υπάρχουν σε όλα τα guidelines που σας έδειξα. Εδώ όμως καλούμε τους παιδιάτρους, αφού μετρήσουν μια πίεση, να μπουν σε κάτι τέτοιους πίνακες, ύψους και ηλικίας, χωρίς να υπολογίζουν το βάρος, οι οποίοι πραγματικά δεν είναι εύκολοι να τους βρεις, και βέβαια πρέπει να έχεις και κατάλληλα πιεσόμετρα και κατάλληλες συνθήκες και πάρα πολλές άλλες δυνατότητες, όχι πολύ πρακτικές σε ένα ιατρείο. Και μάλιστα, αφού βρεις αυτό το που ξεφεύγει πάνω από την 20η-25η θέση, να του βάλεις και μια καταγραφή 24ωρη. Όσο και για να βγάλεις διάγνωση και κατά τη διάρκεια της οποιοσδήποτε θεραπείας. Δηλαδή, βάζεις το παιδάκι έτσι, το φοράει αυτό, του λες πήγαινε σχολείο, γιατί λένε να είναι και μια συνηθισμένη μέρα. Τώρα, πόσο συνηθισμένη μέρα μπορεί να είναι ένα παιδάκι που είναι σαν καμικάζι, ας πούμε, ζωσμένος και πάει σχολείο, ας πούμε, και κάνει το αδιάφορο, είναι λίγο πρόβλημα, διότι καταλαβαίνετε τι άγχος έχει και τι γίνεται με τους μαθητές. Μετά πρέπει να πας σε άλλους πίνακες, αυτούς, για να βρεις σε αυτούς πλέον που ανήκει το παιδί και αν θα του βάλεις τη διάγνωση, και μετά να του πάρεις δώρο και ένα πιεσόμετρο. Προτείνουν μάλιστα και τα guidelines και ειδικά sites που μπορεί να βρεις καλό πιεσόμετρο, γιατί αυτό πάρεις. Δηλαδή, δεν το πάρεις σαν παιχνίδι, μιας και δεν υπάρχουν και πολλά λεφτά. Τι θα το κάνει το παιχνίδι, το χαλάσει, το πετάξει, το παίρνει σε πιεσόμετρο, το έχει το παιδάκι και μετράει την πίεση του πρωί-βράδυ. Και αφού μετρήσει όλα αυτά, τα παίρνει όλα παραμάσκαλα τις μετρήσεις και πάει στο ειδικό κέντρο κατά προτίμηση να του τα ερμηνεύσουν. Εκεί υπάρχει ένας αλγόριθμος και αρχίζουν εξετάσεις μετά, να δούμε αν υπάρχει όργανο στόχος με πρόβλημα. Φυσικά πρέπει να πάρεις ένα πολύ καλό ιστορικό οικογένειας, πρέπει να πάρεις ένα κλινικό ιστορικό πάρα πολύ καλό, με κλινική εκτίμηση, ψάχνοντας βέβαια και δευτεροπαθή αίτια. Αυτά τα λίγα πρέπει να εξετάσεις αντικειμενικά. Μετά να κάνεις και αυτές τις εξετάσεις ενδεχομένως, οι οποίες χαρακτηρίζονται και επίμονες και επώδυνες καμιά φορά και ακριβές. Υπάρχουν στα guidelines, φτάνουν σε ακραία. Δηλαδή υπάρχουν παιδιά που κυκλοφορούν με ολόκληρα πακέτα εξετάσεων. Και ψάχνοντας να βρεις και τις αποκλείσεις δευτεροπαθείς για να μείνεις στην ιδιοπαθή. Δίνεις οδηγίες βέβαια να χάσει βάρος, δίνεις και αυτή την οδηγία η οποία επικρατεί πολύ στα παιδιά και δεν νομίζω ότι τους κάνει καθόλου καλό να έχουν χαμηλά λιπαρά και να μην τρώνε αυγά, ό,τι χειρότερο. Και προχωράς βάζοντας στόχους να κατέβεις κάτω από την 90η θέση και βέβαια πρώτα με όλα τα άλλα μέτρα, αλλά και σε κάποια στιγμή προτείνουν φάρμακα. Έτσι, ειδικά αν βρεις κατά κάποιο τρόπο ότι υπάρχει όργανο στόχος με πρόβλημα ή ότι υπάρχει διαβήτη στο παιδί, στα άλλα πας συντηρητικά και σε δεύτερη φάση μπορεί να πας και εκεί σε φάρμακα. Ποια φάρμακα? Όλα καλά. Όλα καλά γιατί για κανένα δεν υπάρχει μελέτη. Και αυτό δεν υπάρχει καλή για καμία, ό,τι και να πάρεις, εντάξει. Εδώ έχουμε στην Ελλάδα ένα πρόβλημα γενικά με τους προληπτικές εξετάσεις. Είμαστε πάρα πολύ επιρρεπείς. Δηλαδή, εμείς ξεκινήσαμε πριν τις ευρωπαϊκές οδηγίες, από το 7, πήγαμε και στο Αρσάκιο, μια ομάδα, και έβγαλε αυτές τις τιμές, οι οποίες είναι υπερβολικές και για τους Αμερικάνους αυτά τα νούμερα. Οι Αμερικάνοι υπολογίζουν 1% ότι αξίζει κανείς να ασχοληθεί. Πήγαμε και στα νηπιαγωγεία, τα πήραν οι εφημερίδες, τα γράψαν όπως θέλανε βέβαια. Παρουσιάσαν ότι 7-8% στα νηπιαγωγεία έχουν υπέρταση, παρακαλώ, και ότι είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα. Πήγαν και στο Κερατσίνι, στην περιοχή μας. Στέλιο. Πήγαν στο Κερατσίνι με χρήματα του ΕΣΠΑ, όπως θα δείτε. Να το. Και πιάσαν τα πιτσιρία και τους μετράγανε πίεση. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι σε ένα πολύ μεγάλο αριθμό
τα παραπέμψανε στο ειδικό κέντρο στον Πέδων. Ας πούμε, ένα παιδάκι τώρα με αυτή την κατάσταση, ας πούμε, με 127 συστολική πίεση και διαστολική 85, παρεπέμφθη με 10 ετών, παρεπέμφθη να κάνει περαιτέρω έλεγχο. Και μάλιστα κατά προτεραιότητα, λέει, μπορείτε να, όπως βλέπετε εδώ, να απευθυνθείτε κατά προτεραιότητα. Εσείς τώρα που είστε οι πιο πολύ ειδικοί στην υπέρταση, σας κάνει κάτι εντύπωση στις τιμές της πιέσεως και των σφίξεων? Η αύξηση. Μπράβο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι το παιδί φοβόταν. Αυτό σημαίνει ότι το παιδί ήταν κάπως έτσι. Το έρμο. Αυτό γιατί να πάει στο ειδικό κέντρο? Δεν κατάλαβα. Να τους παίρνεις την πίεση και να κοιτάνε όλοι οι μαθητές. Αυτά οι πιέσεις πρέπει να μετρούνται στα ιατρεία. Έχουμε τόσους γιατρούς, παιδιάτρους, καρδιολόγους. Τι δουλειά έχουμε στα σχολεία να μετράμε πιέσεις? Δεν κατάλαβα. Να πάμε στους Πομάκους, εντάξει, να πάμε κάπου. Αυτό απομακρυσμένο που δεν περνάει άνθρωπος να το κάνουμε. Και μάλιστα τα guidelines λένε, επιλέξει, θεραπεία είναι κατά κανόνα εσόβια. Κάτσε. Έλεος. Γιατί είναι κατά κανόνα εσόβια? Εδώ έχουμε ενήλικες με υπέρταση, χάνουν 10-20 κιλά οι άνθρωποι και εκεί που παίρνουν τριπλή αγωγή δεν χρειάζονται καθόλου πολλές φορές. Το παιδί γιατί του λες τι είναι ισόβια? Και το λες κιόλας. Υπάρχουν. Αυτό το συγκεκριμένο παιδί, βέβαια, όταν ήρθε στο νοσοκομείο μας δεν είχε υπέρταση. Δεν είχε δηλαδή, επειδή. Και βέβαια, που λέγαμε προηγουμένως, ότι όλα τα φάρμακα καλά, αλλά περνάνε στους παιδιάτρους και μοιράζουν αυτά. Έτσι, γιατί στο παιδάκι σου θα δώσει. Θα δώσει τώρα διουρητικό να κατουργέται στο σχολείο και αυτό, θα του δώσει το καλύτερο. Προσέξτε. Λοιπόν, αλλά όσο και αστείο και να φαίνεται, είναι τραγικό να κυκλοφορεί ένα παιδάκι με φάρμακο όταν δεν έχουμε στοιχεία για να το κάνουμε αυτό, έτσι. Δεν χρειαστήκαμε σε κανένα εμείς. Ποτέ. Αυτό το δείχνω συνέχεια. Και πριν δείτε τα νέα στοιχεία. Σε εμάς. Ποτέ. Δεν χρειάστηκε. Μετά από το πολύ αν ήταν υπέρβαρο κλπ. Άμα του δίναμε οδηγίες, άμα το βάζαμε σε αυτό, λέμε μετά τι έπεφτε η πίεση του. Ή και αν έμενε σε κάποιο επίπεδο, δηλαδή ήταν ένα μεγάλο παιδί ή ένας έφηβος με 125 αρτηριακή πίεση, αλλά ήταν 100 κιλά. Δεν υπάρχει λόγος ούτε να του βάλεις ταμπέλα, ούτε να προχωρήσει σε τίποτα άλλο. Ή έχω γράψει αυτό το 12. Το 13 όμως, με πολύ μεγάλη μου ευχαρίστηση, είδα ότι στην Αμερική, από που ξεκίνησε όλη η ιστορία, αρχίζαν και τα μαζεύανε. Αρχίζαν και κάνανε έντονη κριτική, για να έρθει ο Οκτώβριος του 2013 και η αντίστοιχη επιτροπή που έλεγε αυτά που έλεγε τότε, να λέει και το 15 σε επανανέωση, ας πούμε, όλων αυτών, να λέει ότι καταλήγουν, δεν υπάρχει ένδειξη, λέει πλέον, για να υπολογίσουμε το balance του όφελους και του κινδύνου από όλη αυτή το screening και την μελέτη της υπέρτασης στα παιδιά. Και ένα στοιχείο ανατρέπει όλη την προηγούμενη θεωρία των ίδιων ανθρώπων που λένε ότι έχουμε μη επαρκή ένδειξη για την διαγνωστική ακρίβεια του screening σε κλινικό επίπεδο. Επίσης, δεν έχουμε ενδείξεις ότι αυτό συνδέεται με υπέρταση στη μεγαλύτερη ηλικία. Ούτε σε βλάβη οργάνων στόχων ή σε cardiovascular disease σε βάθος χρόνου. Μάλιστα, σε μία αντίστοιχη ομιλία παιδιάτρου πριν λίγες μέρες, σε δικό του συνέδριο, που ανέπτυξε όλη τη θεωρία αυτή, μετά από την συζήτηση ρώτησα την ομιλήτρια, λέω, έχετε δει στο νοσοκομείο σας, στο Αγία Σοφία, παιδί με βλάβη στόχο στην καρδιά? Όχι, μου λέει, κύριε Ντέλα, δεν είμαστε σίγουροι για κανένα. Υπάρχει όφελος από τη διάγνωση υπέρτασης σε παιδί μέχρι τώρα, από το 2004 που ξεκινήσαμε με εκείνες τις οδηγίες τις αμερικάνικες μέχρι σήμερα? Όχι, δεν υπάρχει. Και όχι μόνο αυτό, δεν ξέρουμε και τις βλάβες. Δεν μπορούμε να εκτιμήσουμε τις βλάβες, γιατί τα φάρμακα είναι φάρμακα και ειδικά να τα παίρνεις για όλη τη ζωή. Και δεν είναι μόνο τα φάρμακα. Φανταστείτε το ψυχικό φορτίο μιας οικογένειας που πιστεύει ότι το παιδί έχει γίνει υπερτασικό από τα 10 του ή από τα 12 ή από τα 16. Είναι μεγάλο φορτίο αυτό. Και επομένως το συμπέρασμα είναι αυτό. Δεν έχουμε ενδείξεις για όφελος από όλη αυτή τη διαδικασία που είδατε προηγουμένως. Άρα δεν την προτείνουν πλέον.
Βέβαια αυτό παραμένει στην Ευρώπη και παραμένει και στη χώρα μας, έτσι. Το ίδιο συμβαίνει βέβαια και με τη χολυστερίνη και ακόμα περισσότερο. Στη δική μας χώρα είναι πολύ αυστηρές πλέον οι στάσεις. Από 9 χρονών 11, εμείς ξεκινάμε από τα βρέφη. Βρέφη, του κόβουν το μητρικό γάλα ή του δίνουν light προϊόν σε βρέφος, γιατί λέει έχει 240 χολυστερίνη. Συμβαίνουν αυτά. Αυτές οι φυσιολογικές τιμές είναι αυθαίρετες και εκεί. Με χολυστερίνη από κούνια, δυστυχώς, από πολύ μεγάλο κέντρο. Δίπλα η στήλη είναι η δική μου απάντηση, ας πούμε, παιδιά με χολυστερίνη πριν χρόνια. Συνεχίζεται αυτό. Και κινδυνεύουμε στη χώρα μας να έχουμε αυτό το εφιαλτικό σενάριο, ας πούμε. Έτσι, ο παππούς και το εγγονός να τσακώνονται για το τώρα που υπάρχει και κρίση, ας πούμε, και μπορεί να μην έχουν φάρμακα, ποιος θα πιει το φάρμακο. Έτσι. Τώρα, τόσο πιο χαμηλά, τόσο πιο καλά, πάει στο όσο πιο νωρίς. Όσο πιο νωρίς. Άμα το λέμε στο να μην αφήνουμε τα παιδάκια μας να παχαίνουν και να μην τα αγχώνουμε πολύ και να τους δημιουργούμε καλές συνθήκες, καλώς. Αλλά όσο πιο νωρίς φάρμακα δεν αποδεικνύεται από καμία μελέτη. Και όπως είδατε, και η προσωπική μου άποψη είναι αυτή που εκφράστηκε από την Αμερικανική Καρδιολογική Εταιρεία το 9. Ένα statement το οποίο τι έλεγε? Ότι η χολυστερίνη, η πίεση κλπ. Στα παιδιά είναι κινούμενοι στόχοι, οι οποίοι εξαρτώνται από την ανάπτυξή τους. Και δεν έχουμε επαρκή κριτήρια για να πούμε ότι είναι φυσιολογικό και όχι. Επομένως, πρέπει να επικεντρώσουμε στην παχυσαρκία, στο να μην αρχίσουν κάπνισμα και να είναι ενεργά σε φυσική δραστηριότητα. Έτσι. Δεν μπορούμε, λέει, να έχουμε καλή αντιμετώπιση των παιδιών όταν δίνουμε βάρος και στο να βάλουμε ταμπέλα σε ένα παιδί ότι έχει μεταβολικό σύνδρομο ή έχει υπέρταση, έτσι. Και βέβαια, επειδή το άκουσα και στο αεροπλάνο από κάποιους συναδέλφους, δυστυχώς καταφέραμε τους νέους καρδιολόγους, όλοι εμείς οι παλιοί, όλη την ελληνική κοινωνία, όχι μόνο οι γιατροί, να τους φέρουμε σε ένα απελπιστικό σημείο και να εξαρτώνται και από τις προαθλητικούς ελέγχους, τους υπερβολικούς και όλα αυτά, και να ζουν και από τις φοβίες του κόσμου, που βέβαια έτσι κι αλλιώς ο κόσμος φοβάται, θα έρθει. Το θέμα είναι να μην ενισχύουμε εμείς οι ίδιοι τις φοβίες αυτές. Και αυτό που έχω να περάσω σαν μήνυμα, το έλεγα πάντα, τώρα το λέω και με στοιχεία, και ότι δεν έχουμε κανένα δικαίωμα να μιλάμε για ιδιοπαθή υπέρταση στα παιδιά. Κανένα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Ντέλο για την πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία του. Σχόλια, ερωτήσεις? Ναι. Ναι. Ποιος είναι? Ο κύριος Πισκόνη, κύριε. Μία απλή ερώτηση θέλω να κάνω. Τα παιδιά που ελέγχθηκαν το 2002 και το 2003, τώρα θα λογικά είναι έφηβοι ενήλικες. Παραμένουν υπερτασικά, έχει γίνει κάποιος τέτοιος έλεγχος? Από ό,τι φαίνεται και από τις μελέτες που τρέχανε στην Αμερική, δεν αποδείξαν τίποτα από αυτά. Γι' αυτό βγάλαν του 2013 την αναθεώρηση των οδηγιών. Δεν απέδειξαν τίποτα. Σίγουρα υπήρξε πολύ μεγάλη προσπάθεια για να δείξουν. Και αν βλέπατε τα ψηλά γράμματα σε αυτά, που δεν έχουμε χρόνο να τα πούμε, αναλύουν όσες μελέτες γίνανε και λένε ότι δεν δείξανε τίποτα πρακτικά. Και όσες δείξανε κάτι που επικαλέστηκαν ήταν μελέτες βραχίες, λίγων εβδομάδων. Δεν ήταν μακροχρόνιες μελέτες με θετικό αποτέλεσμα. Αλλιώς δεν θα βγαίναν. Γιατί οι Αμερικάνοι πρωτοστάτησαν σε αυτό, κίνησαν όλη τη διαδικασία σε όλο τον κόσμο και φτάσαν στο σημείο, μη ενέχοντας στοιχεία μετά από τόσα χρόνια, ευτυχώς, να το πάρουν πίσω. Και δεν είδα στη βιβλιογραφία κανένας να έχει βγάλει, γιατί υπήρξαν κάποιες αντιρρήσεις από κάποιους που κάνουν καριέρα στην υπέρταση στα παιδιά, κανένας τους, παρότι διαμαρτυρήθηκαν, δεν προσκόμισαν κανένα πιστικό στοιχείο. Άλλη ερώτηση? Αν πιστεύετε ότι δεν υπάρχει ιδιοπαθής υπέρταση στα παιδιά, γιατί κάνετε αντιπερταστικό ιατρείο στο νοσοκομείο σας για τα παιδιά? Δεν κάνουμε αντιπερταστικό ιατρείο. Κάνουμε ιατρείο παιδοκαρδιολογικό και στην συνήθη εξέταση μετράμε και την πίεση.
μετράμε την πίεση κυρίως για να δούμε μήπως ξεφύγει κανένας ισθμός. Γιατί ο ισθμός, δυστυχώς, όπως ξέρεις πολύ καλά, πολλές φορές εξεγελάει. Βάζεις εδώ το transducer και δεν το βάζουν όλοι πλέον. Δεν νομίζω ότι το βάζουν όλοι οι περιχωρευστές. Και μπορεί η εικόνα να σε εξεγελάσει, να φαίνεται ότι υπάρχει ελεύθερη ροή και παρακάτω να είναι στενό. Ακόμα και η ψηλάφιση των μυριαίων μπορεί να σε εξεγελάσει. Γιατί αν είναι ένα μεγάλο παιδί, έχει αναπτύξει παράπλευρη κυκλοφορία και πιάνεις εσύ καλές φίξεις. Και δεν μπορείς να. Και μπορεί να σου ξεφύγει. Είναι σπάνιο. Γι' αυτό το σπάνιο το κάνουμε. Από την άλλη μεριά, ένα υπέρβαρο παιδί, 18 χρονών, ξέρω εγώ, εντάξει, είναι ένα στοιχείο ότι είναι υπέρβαρο, ας πούμε, και ότι αυτό το επηρεάζει, ας πούμε, το να δεις λίγο αυξημένη πίεση. Είναι όμως πολύ φοβισμένα. Τα παιδιά είναι πιο φοβισμένα από τους ενήλικες στο ιατρείο. Και οι ενήλικες είναι αγχώδεις. Έτσι, έχουμε τη λευκή μπλούζα. Το παιδάκι όμως, επειδή έχει οδυνηρές εμπειρίες στο ιατρείο, υποπτεύεται ότι του κάνεις κανένα εμβόλιο, ότι του κάνεις κάτι άλλο. Το έχει συνδυάσει έτσι. Λίγα παιδιά είναι ψύχραιμα. Επομένως, για να πάρει μια σωστή πίεση πρέπει να αφιερώσει πολύ χρόνο. Δηλαδή, αυτά που μας έρχονται εμάς με διάγνωση. Χρήστο, επειδή έχουμε ερωτήσεις, ναι, για να τελειώσουμε. Ναι. Εντάξει. Κύριε Παπαδόπουλε. Μια ερώτηση εγώ να κάνω. Τα είπατε πολύ ωραία, πολύ εξαιρετικά. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Όταν έχουμε ένα παιδί το οποίο έχει διαβήτη τύπου 1, το οποίο είναι αρκετά νέο σε ηλικία, συνήθως αυτά τα άτομα είναι λεπτόσαρκα, και δείτε μια αυξημένη τιμή αρτηριακής πίεσης, και ας μην είναι απλά παιδί, να είναι οριακά στην ηλικία των 14 ετών, ας πούμε. Ποιο χειρισμό θα κάνετε και αν θα ξεκινήσετε αντιπερτασική θεραπεία, ποια θα είναι αυτή και ποια κατηγορία? Drug ή class effect? Ναι. Έρχονται αρκετά συχνά παιδιά, επειδή είναι δίπλα η παιδιατρική κλινική, τα οποία έχουν μπει ακριβώς για να ρυθμίσουν το ζάχαρό τους με διαβήτη τύπου 1. Δεν έχουμε προσέξει να έχουν υπέρταση ποτέ. Τώρα, κανένα. Τώρα πέστε ότι υπάρχει. Είναι πολύ άσχημο να του κολλήσουμε άλλη μια ταμπέλα. Δηλαδή είναι διαβητικό, να του πούμε ότι είναι και υπερτασικό. Θα το παρακολουθήσουμε. Δεν χάνει τίποτα, ακόμα και υπερτασικό να γίνει, που θα γίνει σε προχωρημένη ηλικία, να καθυστερήσουμε το να βάλουμε μια τέτοια ταμπέλα. Δεν υπάρχει, ενώ ο διαβήτης τύπου 2 συνδυάζεται με υπέρταση, το ξέρουμε όλοι αυτό, ο διαβήτης τύπου 1 δεν έχει βρεθεί ότι συνδυάζεται κατά κάποιο τρόπο με υπέρταση για να έχουν παραπάνω αυτά πιθανότητα ή να χρειάζεται, ούτε έχει αποδειχθεί ότι χρειάζεται να τους δώσουμε κάτι. Το λένε οι οδηγίες οι οποίες ανατρέπονται σήμερα, αλλά δεν το έχουμε δει ποτέ. Η αλήθεια είναι ότι το θέμα είναι πολύ ευαίσθητο. Δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς γενικευμένα να πει δεν υπάρχει ιδιοπαθής υπέρταση στα παιδιά. Αυτό που μπορεί να πει είναι ότι χρειάζεται πραγματικά πολύ μεγάλη προσοχή στο να βάλει τη διάγνωση. Γιατί υπάρχουν στη βιβλιογραφία και μελέτες που δείχνουν ότι παιδιά που είχαν τιμές πάνω από την 95η θέση, στην πορεία είχαν προβλήματα και με την νεφρική λειτουργία και με υπερτροφία της αριστεράς κοιλιάς. Νομίζω λοιπόν ότι πρέπει να βάλουμε το θέμα σε σωστή του βάση. Προφανώς δεν πρέπει ο καθένας να βλέπει παιδιά, προφανώς δεν πρέπει ο καθένας να συστήνει του κόσμου τις εξετάσεις. Επειδή είναι πάρα πολύ λεπτό το ζήτημα, χρειάζεται να ελέγχεται αυτό από ειδικά κέντρα που ασχολούνται με το θέμα. Θα μου επιτρέψετε να διαφωνήσω. Όλοι πρέπει να βλέπουν. Προφανώς. Όλοι πρέπει. Ο καρδιολόγος δεν θα στέλνει παιδί εάν δεν υπάρξει ανάγκη. Αλλήμον αν όλα τα παιδιά τα στέλνουμε στα κέντρα τα οποία θα κάνουν μια μελέτη. Όχι όλα. Φυσικά αυτό είπα ή ακόμα. Ναι, γιατί όταν λέμε δεν βλέπει ο καθένας καρδιολόγος πρέπει να βλέπει παιδιά και να μην τα φοβάται. Αυτή είναι η προσπάθεια. Ελάχιστα θα πρέπει να παραπέμψει και οι ενδείξεις αυτή τη στιγμή είναι και επίσημα, όχι αυτά που λέω εγώ ή αυτά που φώναζα εγώ κάποτε, ότι δεν έχουμε δικαίωμα πλέον με τις τελευταίες οδηγίες αυτές, από αυτούς που βγάλαν τις πρώτες και αντιγράψαν οι υπόλοιποι, να χαρακτηρίσουμε κανένα παιδί. Τώρα, αν υποθετικά ή δεν ξέρω τι, υπάρχει κάποιο και αποδειχθεί μετά από 100 χρόνια ότι ένα στα 1000 παιδιά μπορεί να το πούμε και έτσι, θα δούμε σε αυτό. Αλλά τώρα δεν έχουμε δικαίωμα να πούμε σε αυτό. Λοιπόν είναι το ωραίο της ιατρικής, είναι δυναμική επιστήμη, διαφορετικές απόψεις. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Ντέλο και όλους εσάς για την παρουσία σας. Η ομάδα της υπέρτασης για μια ακόμα φορά συγκέντρωσε έτσι πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και θέλω να ευχαριστήσω τον